Σταμάτω, δεν κάνεις αυτή τη στιγμή, και ετοιμάσου, γιατί πρόκειται να βρεις το καλύτερο μαγικό κόλπο που έχεις βρει ποτέ στη ζωή σου αυτή τη στιγμή. Δεν με νοιάζει. Φίλε, δεν με νοιάζει που δεν σε νοιάζει πραγματικά, γιατί σε ένα λεπτό από τώρα θα πάθεις σοκ, θα πάθεις τρελό σοκ, απλά δες. Κόψε. Ένα σας. Δύο σας. Τρεις σας. Έχουμε ήδη τρεις άσους εδώ πέρα. Πιστεύω θα ήταν τέλειο άμα εμφανίζονταν και ο τέταρτος. Γιατί δεν κοιτάς το πρώτο χαρτί πάνω σε αυτή τη στίβα. Καλά. Τι! Άσε μόνο το κάνω άλλη μία, κάτι πήγε πολύ στραβά, παρακαλώ. Εντάξει, άντε γρήγορα. Ωραία. Πάλι δεν είναι άσος. Πάλι δεν είναι άσος. Τζόκερ και λατρικιός, αυτό είσαι ακριβώς. Ρε φίλε, άσε με. Προσπάθησα να κάνω κάτι τώρα και έρχεσαι εσύ εδώ πέρα και με κοροϊδεύεις. Και με σκέψου γαμώτο, πραγματικά. Θα επιστρέψω, θα επιστρέψω και όταν επιστρέψω πάμε 10 φορές πιο δυνατός από αυτό, Δεν έχεις ιδέα πόσο ψηλά μπορώ να πετάξω. Λατρεύω να βρίσκω νέα ενδιαφέροντα. Παλιά ήμουνα πολύ ξερόλας και τα μόνα πράγματα που ήθελα να κάνω εγώ ήταν αυτά που κάνανε οι φίλοι μου. Γιατί όντας μικρό παιδί, με μικρό παιδί να εννοώ πριν 3 χρόνια, ξέρω εγώ το πολύ, τα μόνα πράγματα που ήθελα να κάνω ήταν αυτά που κάνανε οι άλλοι. Γιατί ήθελα να φανώ cool. Γιατί αυτό με αφορούσε τότε, να φανώ cool. Και λόγω αυτού έκανα πράγματα τα οποία δεν με έψηναν και τόσο, ρε παιδί μου. Δηλαδή σε μικρές ηλικίες ήμουνα σε ομάδες ποδοσφαίρου και μπάσκετ. Και κάτι να σας πω εδώ πέρα για μένα. Μισώ τον αθλητισμό. Τον μισώ πάρα πολύ τον αθλητισμό, δεν τον αντέχω καθόλου. Αν υπήρχαν 3 πράγματα που μισούσα, κάποιος μου έλεγε να ονομάσω 3 πράγματα, θα έλεγα μισώ τον πόλεμο, μισώ την πείνα και μισώ το βόλεϊ. Και όχι απαραίτητα με αυτή τη σειρά. Τις προάλλες έκανα κάτι παραγγελίες online και χρειαζόμουν γύρω στα 5 ευρώ ακόμα ώστε να γλιτώσω τη χρέωση από κάποια μεταφορικά. Οπότε έλεγα εντάξει, θα το κάνω, δεν πειράζει. Και βρήκα αυτήν εδώ πέρα την τράπουλα, η οποία έκανε 6 ευρώ. Οπότε αφού έδωσα 6 έξτρα παραπάνω ευρώ, κατάφερα να γλιτώσω τα μεταφορικά που ήταν 2 ευρώ. Τελευταία στο YouTube και το TikTok βλέπω πάρα πολλά βίντεο που είναι άτομα που κάνουν μαγικά κόλπα ουσιαστικά. Δηλαδή παίρνουν τράπουλες και λένε «Α, βρήκα το χαρτί σου». Γέλες τέτοιες, σαν χλαμάρες, όλοι ξέρουμε γιατί πράγμα μιλάω. Και βλέποντας τα αυτά σκέφτηκα «Wow, αυτά είναι πολύ cool πράγματα, θέλω να τα κάνω και εγώ». Και όταν είπα φωναχτά αυτή την πρόταση για πρώτη φορά, συνειδητοποίησα γιατί με θεωρεί τόσο κόσμος ξερόλα, δηλαδή εν τέλει δεν άλλαξε ποτέ τίποτα. Έψαξα λοιπόν στο YouTube card tricks για να βρω τι θέλω να κάνω και εγώ ο ίδιος και αφού ήταν όλα πολύ δύσκολα έγραψα card tricks beginner και έπιασα δουλειά. Καλώς ήρθατε στο tutorial για το σπουδαιότερο μαγικό κόλπο. Λοιπόν, ξεκινάμε πολύ απλά. Έχουμε εδώ πέρα τη στίβα με τον τραπουλόχαρτα. Ένα πράγμα θέλεις μόνο να είναι ο άσος κάτω-κάτω, να είναι το πρώτο χαρτί στη στίβα. Θα τον βγάλεις και θα βάλεις άλλες 3 κάρτες κάτω από αυτόν. Γιατί υπάρχουν 4 γράμματα στη λέξη άσος. Αυτό θα είναι σημαντικό αργότερα. Οπότε τα παίρνεις αυτά και τα αφήνεις λίγο στην άκρη. Τώρα θα συνεχίσεις να ψάχνεις για τον επόμενο άσο. Μπορεί να πάρει λίγη ώρα γιατί μερικές φορές είναι άτυχος. Στη ζωή γενικώς έχουμε πάρα πολλές ατυχίες. Γίνεται πάντα αυτό. Μερικές φορές απλά τα πράγματα δεν πάνε έτσι όπως τα θέλεις παρά όλες τις προσπάθειές σου. Τελικά ίσως μπορεί να θέσει κάτι με αυτό. Οπ, νάτος ο άσος, ωραία. Παίρνουμε αυτόν τον άσο και το βάζουμε τώρα. Φροντίζουμε ένα πράγμα να είναι ακριβώς πάνω από τον προηγούμενο άσο. Και έχεις αυτά τα δύο εκεί. Τώρα συνεχίζεις να ψάχνεις και ψάχνεις τον τρίτο άσο. Ο τρίτος άσος είναι το χαρτί που μαντεύεις ουσιαστικά. Οπότε το βάζεις σε μια άλλη άκρη μόνο του. Θα είναι σημαντικός πολύ αργότερα. Αλλά τώρα πάει στην άκρη. Θα το σπρώξουμε εκεί πέρα λίγο από το περιφόριο. Ας βάλουμε και την άλλη κάρτα γύρω από το περιφόριο. Γιατί αυτό μας νοιάζει. Μας νοιάζει ότι αγαπάμε να το αφήνουμε μακριά μας. Τώρα τι θα κάνεις είναι να ψάχνεις να βρεις τον τέταρτο άσο και να το βάλεις πάνω-πάνω να είναι ουσιαστικά το πρώτο χαρτί. Και το γεμίζεις στην άλλη στίβα, η οποία θα πάει ακόμα πιο πέρα. Και τώρα θα τη φέρουμε πίσω. Και τώρα θα συνεχίσουμε και θα πετάμε χαρτιά ένα μετά το άλλο. Θα πούμε στον άλλον που πες stop όποτε θέλεις, αλλά άλλος γιατί μπορεί να είναι λίγο κομπλεξικός ώρες-ώρες, θα αργήσει να πει stop. Γιατί είναι σπαστικός, γιατί τον μισώ και γιατί δεν υποστηρίζει ποτέ σε ό,τι κάνω. Αλλά θα πει stop κάποια στιγμή για να δει και τι ακριβώς θα γίνει. Οπότε παίρνουμε αυτά τα χαρτιά και τα βάζουμε πάλι στην άκρη, γιατί θα είναι σημαντικά αργότερα. Τώρα βίνουμε τις άλλες κάρτες στο άλλο άτομο σε οποίο κάνουμε το μαγικό κόλπο. Δυστυχώς
όμως προσωπικά εμένα όλοι οι φίλοι μου με παράτησαν. Οπότε δεν υπάρχει άλλο άτομο, αλλά αυτό δεν είναι θέμα. Θα κόψουμε εμείς για μας. Και εδώ πέρα είναι ένα σημαντικό μέρος του κόλπου. Θα φροντίσει να μην βάλει τη στίβα που έκοψε προς τα πάνω, αλλά την άλλη, ώστε το χαρτί το οποίο θεωρητικά έκοψε να είναι το χαρτί που έχει διαλέξει ήδη εσύ από την αρχή. Το πάνω-πάνω στη στίβα. Τώρα φέρνουμε όλα αυτά εδώ πέρα και ήρθε η στιγμή να αρχίσουμε να τον σοκάρουμε τον άλλο. Να μην πιστεύει στα μάτια του. Λέμε, α δούμε πρώτα το χαρτί που έκοψε, που δεν είναι όντως το χαρτί που έκοψε, και θα βγάλουμε εκεί πέρα να δούμε τι ακριβώς είναι αυτό. Και είναι άσος. Είναι άσος. Το οποίο εντάξει, δεν το συναρπάσει η στιγμή ακόμα γιατί δεν ξέρει ότι θα το δείξει όλους τους άσους γιατί είσαι καλύτερος από αυτόν σε κάθε τρόπο. Λες, ωραία, στον άσο πόσα γράμματα υπάρχουν? 4. Για να δούμε τι θα κάνουμε. Α, σ, όμικρον και σίγμα. Και έτσι έχει το δεύτερο άσο. Έχει ήδη 2 άσου και τώρα ο άλλο τρελαίνεται λίγο. Λέει: όπα, αυτό θα κάνει όντως κάτι, θα πετύχει κάτι, τι θα γίνει εδώ πέρα? Με έχει ζάλει στον κέρατα του γι' αυτό. Και τώρα θα βγούμε με το χαρτί που μαντέψαμε. Τι είναι το χαρτί που μαντέψαμε? Είναι άσος. Έχουμε 3 άσους γιατί είμαστε τέλειοι και θα κάνουμε τον άλλο να μετανιώσει τη μέρα και την ώρα και τη στιγμή που μας αψήφισε. Οπότε λέμε: ωραία, πάρε τις υπόλοιπες κάρτες. Βέβαια δεν είναι εδώ πέρα τώρα γιατί έχουν φύγει από τη ζωή μου όλοι οι φίλοι μου. Αλλά λέμε: ποιο είναι το πάνω-πάνω χαρτί? Τάσος. Και έχει 4 άσους. Και έχει πάθει σοκ άλλος. Δεν το πιστεύει, δεν συνειδητοποιεί, δεν μπορεί να αντιληφθεί τι έγινε, ότι τον νίκησες, ότι τον εζήλυψες, ότι είσαι καλύτερος από αυτόν σε κάθε τρόπο, ότι είσαι ο νικητής. Ανίκησα. Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι ένας. Είναι όσο είμαι στην τουαλέτα και κάνω εκεί πέρα τα κουμάντα μου, να έρθει ένα φίβι να με βαγκώσει μέσα από τη χέστρα. Αλλά έχω και άλλους φόβους. Αυτός δεν είναι ο μόνος που έχω, ευτυχώς ή δυστυχώς. Φοβάμαι πάρα πολύ να ανεβάσω ένα βίντεο στο YouTube, ξέρω εγώ, και να πάρει 20 προβολές. Φοβάμαι πάρα πολύ να ανεβώ σε μια σκηνή για λίγο, να πω αστεία για κόσμο και να ξεκινήσουν όλοι να με γιουχάρουν και να μου πετάνε ντομάτες, ρε φίλε. Λες και είμαστε σε ένα καρτούν των 80's. Να πετάνε όλοι: αντέχε σου, βλάκα, ηλίθιε, δεν είσαι αστείος, δεν σε εκτιμά κανείς, σε συχαίνομαι, ψόφα. Και να πω εγώ: αφιά ευτυχία, είσαι η μόνη που ήρθε σήμερα, ρε φίλε. Δεν χρειάζεται να μου φέρεις έτσι. Δηλαδή, συγγνώμη, εντάξει, κατεβαίνω. Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι να κάνω ένα μαγικό κόλπο για κάποιον φίλο μου και να το κάνω ρεζιλευτικά λάθος. Είμαι της άποψης ότι μέσω των χόμπι σου, μέσω των ενδιαφέροντων σου, μέσω της δουλειάς σου, βγαίνει ο πιο αυθεντικός σε αυτό σου προς τα έξω. Στην πραγματική ζωή γίνεται πολύ εύκολα να διαστρεβλώσεις τα λόγια σου ή τις πράξεις σου, προσωπικά το κάνω εγώ συνέχεια, αλλά είναι πολύ διαφορετικό όταν το κάνεις μέσω κάποιας τέχνης ουσιαστικά. Όταν ανεβαίνεις πάνω σε μια σκηνή, όταν έχεις ένα κοινό να σε βρει προς τα κάτω, δεν έχει σημασία αν είναι 2 άτομα ή αν είναι 20.000 άτομα, είσαι ό,τι κάνεις εκείνη τη στιγμή. Και αν αποτύχεις σε αυτό που κάνεις εκείνη τη στιγμή, δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Σε χτυπάει αποτυχία και σε πονάει, σε πετυχαίνει εδώ πέρα η μπάσα, στον πνεύμονά σου σε πετυχαίνει ακριβώς. Αλλά είναι πραγματικά αμέτρητες οι δικαιολογίες. Υπάρχουν τόσα πράγματα. Είναι το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο να βρεις δικαιολογίες για να μην κάνεις κάτι. Υπάρχει το «Α, δεν έχω χρόνο». Υπάρχει το «Α, δεν έχω ταλέντο σε αυτό». Γιατί να μπω καν στον κόπο να το κάνω. Υπάρχει το «Βαριέμαι». Παίζει πάρα πολύ το «Βαριέμαι». Αυτά είναι πράγματα τα οποία μπορεί να έχουν μια μικρή δόση αλήθειας μέσα, αλλά για κανένα λόγο δεν είναι αρκετό για να μην επιχειρήσει κάποιος να κάνει αυτό. Πραγματικά θέλει. Είναι δικαιολογίες. Είναι δικαιολογίες ώστε κάποιος να μην χρειάζεται ποτέ να ανησυχήσει για το τι θα γίνει άμα τον χτυπήσει η αποτυχία. Και αυτόν τον φόβο γενικώς προσπαθώ και εγώ να τον καταπολεμήσω πολλές φορές. Δεν τα καταφέρνω κάθε μέρα, εννοείται, αλλά μερικές φορές προσπαθώ λίγο παραπάνω από συνήθως, ρε παιδί μου. Και ίσως αυτή σήμερα να είναι μία από αυτές τις μέρες. Ίσως σήμερα πρέπει να κάνω ένα βήμα ακόμα για να νικήσω αυτό το φόβο που προκαλεί την αναβλητικότητα. Ίσως σήμερα ήρθε η ώρα να κάνω το σπουδαιότερο μαγικό κόλπο. Επέστρεψα, ρε καφική. Άντε γαμίσου, θεία ευτυχία. Κόψε. Ο πρώτος άσος βρίσκεται εδώ που έκοψες. Στον άσο υπάρχουν 4 γράμματα. Α, σίγμα, όμικρον και σίγμα. Αυτός είναι ο δεύτερος άσος. Αν θυμάσαι καλά, μάτεψε ένα χαρτί στην αρχή. Αυτό το χαρτί μήπως είναι και αυτό άσος. Έχουμε εδώ πέρα 3 από τους 4 άσους. Τώρα μένει μόνο να βρούμε τον 4ο. Κάνε μου τη χάρη και κοίταξε το πρώτο χαρτί πάνω σε αυτή τη στιγμή. Άμα είναι εκεί πέρα. Και είναι όντως άσος.